Ποντιακή εστία λοιπόν, σε ένα μουσικό ταξίδι στον απέραντο πόντο, από την Δύση στην Ανατολή και τον Βορρά στον Νότο. Να σας ενημερώσουμε ότι ο αγαπημένος μας πόντος γεωγραφικά ήταν σε αναλογία με την Ελλάδα από τον Εύρο μέχρι και τη μισή Θεσσαλία. Τόσο μεγάλος ήταν. Οπότε λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλές παραλλαγές, πάρα πολλοί χωροί και ξεκινάμε με Γιουγαλάτου, δηλαδή κατακύλισμα πικ μονό περιοχής Ματσούκας, πικ περιοχής Τόλιας και τίτλο αυτό που χορεύανε σε όλο τον πόντο. Και Λυκίτ και Τριγώνες σε διαφορετικές παραλλαγές, Ετερέ και Σερνίτσα, Σαμσόν και Κότσαρη, Γαράσαρη, Εμπροπής και διπλό αμάλ. Και θα τελειώσουμε με τον χορό των χορών Ατσαπάτ Σέρα, τον πυρίχιο χορό. Καλή σας διασκέδαση, ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα τραγουδήσω και με τον πατέρα Φίλιππα σε λίγο, περιμένετε. Και τον βάλω να τραγουδήσει, επειδή ξέρω ότι μας αγαπάει.
Προδιδάσκαλοι Πέμης Παπαδοπούλου Παπαγιορδανίδου και Χάλης Βασιλείου.
Μπράβο τα παιδιά από την Ποντιακή Εστία. Ένα μικρό, δεν έχουν τελειώσει τα παιδιά. Just a quick interruption. Whoever's got a blue Holden Captiva ZBK670, please move your car. Και τα παιδιά θα συνεχίσουν. 50 χρόνια κυρίες και κύριοι, Ποντιακή Εστία, 50 χρόνια συνεχούμενης προσφοράς, ήθους, γνώσης και υπομονής. Τα παιδιά της Ποντιακής Εστίας είναι για σας εδώ και θα χορέψουμε κι όλοι μαζί ποντιακούς χορούς.
τα παιδιά και εμείς θα τραγουδήσουμε με τον Πάτερ το 40 κιλά κόκκινα, ξέρετε. Μπορεί να χορέψει.